Διαβάστα και να γινάρει, πάτε μας κρασί να πιούμε και του χρόνου να σας πούμε, και του χρόνου να σας πούμε, βάλτε μας κρασί να πιούμε. Κι αν έχεις κόρη έμορφη βάζτηνε στο σεντίλι και κρέμασε την αψίλα να μην τη φάνει ψηλή. Βάλτε μας κρασί να πιούμε και του χρόνου να σας πούμε, και του χρόνου να σας πούμε, βάλτε μας κρασί να πιούμε. Εμείς εδώ δεν ήρθαμε να φάμε και να πιούμε, μόνο έχεις κόρη έμορφη και θέμε να τη δούμε. Βάλτε μας κρασί να πιούμε και του χρόνου να σας πούμε, και του χρόνου να σας πούμε, βάλτε μας κρασί να πιούμε. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε τα ράφια ένα σημαίνια, τους χρόνους άγιες σήμερα να είναι μαλάματένια. Βάλτε μας κρασί να πιούμε και του χρόνου να σας πούμε, και του χρόνου να σας πούμε, βάλτε μας κρασί να πιούμε. Με κρασοκατάληψη λοιπόν. Είμαστε και μερακλείδες, δεν τα κάνω. Αλλά τελικά στην Ικαρία να υπάρχουν περισσότεροι άνθρωποι και είναι διαπιστωμένο αυτό. Ακόμα και τα κάλαντά τους αυτό ακριβώς εκκριμώνεται. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο σε αυτή τη ζωή, πραγματικά. Στις δύσκολες μέρες που ζούμε, ξέρετε καλά ότι τα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης αρκετά υπολειτουργήσαν μερικά δημιουργήσαν και αντέξαμε όμως. Αντέξαμε και είμαστε ακόμη εκεί. Σαν ευτυχότριες και εμείς γενικώς ευτυχώνουμε και τον εαυτό μας και άμα το κάνουμε αυτό δεν μπορούμε να το δώσουμε και στα παιδιά και στον κόσμο. Πάντως μου έκανε εντύπωση και στο Βαλβέρικο που γνωρίζω, αλλά και εκεί αντέχεται μια χαρά. Στο παλεύουμε υπάρχει ομόνια και συνεργασία και είναι το πιο σημαντικό, η λέξη κλειδί είναι αυτό. Η υπομονή και συνεργασία, νομίζω έτσι θα καταφέρουμε και αγάπη να περάσουμε τα δύσκολα και γενικώς να κυλάνε όλα καλύτερα. Στην σκέψη είναι πολύ σημαντικό, είναι το μόνο που μας έμεινε. Και όπως και πολλές καρδιές δεν κοστίζουν τίποτα, οι θερμές ευχές, θες ακόμα και μεγαλύτερη αξία όταν βγαίνουν από καρδιές. Πόσο μάλλον και τις παιδικές καρδιές. Τι θα κλείσουμε σήμερα και είναι το πολύτιμότερο. Θέλω τις ευχές σας. Πάνω πείτε δυνατά να μας ακούσουν καλά Χριστούγεννα. Δυνατά. Καλά Χριστούγεννα! Μπράβο, και του χρόνου. Και του χρόνου ξανάρθετε, γιατί έτσι μου αρέσετε πάρα πολύ. Μας αρέσατε εδώ. Θα έρθετε. Ναι. Δεν λέτε στα κάλαντα που έχετε να δουλειάτε. Μπράβο. Σας εύχομαι πραγματικά από καρδιάς να έχετε υγεία, να έχετε την ίδια προσδοκία να τα καταφέρουν και την γλυκύτητα από όλες. Γιατί είναι και μητέρες εδώ. Βεβαίως. Και αυτό σημαίνει ότι συνεργάζεστε άψογα. Αρρωγή στα πάντα. Πολύτιμη αρρωγή. Με εσάς κλείνουμε ουσιαστικά και ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα και εμείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία μας εδώ. Ευχόμαστε σε όλο το δημοτικό ραδιόφωνο γιατί όλοι μαζί είμαστε. Μια χρονιά. Πραγματικά καλά Χριστούγεννα από καρδιάς και από τις συναδέλφους και από μένα. Καλή πρωτοχρονιά με υγεία και χαρά και θα ελπίσουμε για τα καλύτερα στον κόσμο. Να είμαστε καλά. Και να ευχόμαστε στην κυριολεξία ότι αυτή η ευχή την οποία λέμε, καλά Χριστούγεννα, να είναι καλά και να προσέχουμε κυρίως τον εαυτό μας. Αν ο καθένας προσέξει τον εαυτό του, να διακρίνει την ηρεμία και την γλυκύτητα και να εννοεί την ευχή που λέει, όλοι θα είμαστε καλά. Και το κάνουμε καλύτερα λοιπόν από τον Ζάδο Παγιαγίου, από τον Κωνσταντινό Πόποτα, από τον Ξάφτο Μαυροκήπων της Νέας Ιωνίας. Ευχαριστούμε και χρόνια πολλά! Πραγματικά